Έναρξη τελετής. Τελετής αφής, φλόγας υπεραποστάσεων, 20 χρόνια ευχίδιος άθλος. Εστία, ευδυνάτιο κρόνου θύγατερ βασίλεια, ή μέσον οίκον έχει σπυρός, αϊνάι ο μεγίστου. Τους δεσί εν τελετές, οσίους μίστας αναδείξας, φύσα η θαλέα, πολυόλμους, έφρονα, αγνούς, ή και θεών μακάρων, συνηθών στήριγμα κρατεών, αηδοί, πολύμορφε, ποθηνοτάτη, χλωόμορφε, μηδιώσα, μάκερα, τάδε ιερά δέξε προθύμους, όλγον επιπνίουσα και υπιόχειρον υγείαν. Ιερά σιωπή, να ηχήσει όλος ο εθέρας, η γη, η θάλασσα και οι πνοές των ανέμων, όροι και τέμποι, σιγήστε, ήχοι και φωνές πουλιών, παύσατε, για τη μέλη να μας συντροφεύσει, ο Φίβος, ο φωσφόρος βασιλεύς. Απόλλωνα, Θεέ του ήλιου και της ιδέας του φωτός, στείλε τις ακτίνες σου και άναψε την ιερή δάδα εδώ στη φιλόξενη πόλη των Δελφών. Και εσύ, ó Δία, στεφάνωσε τους νικητές του ιερού αγώνα. Ύμνος στη νίκη. Τη νίκη προσκαλώ την πολυδύναμη, την περιπόθητη στους ανθρώπους, που μόνο αυτή απελευθερώνει την ασίγαστη ορμή και ενδυναμώνει την άμυλα μεταξύ των αγωνιζομένων. Συ οθείς σε στόχους υψηλούς, προσφέροντας περήφανο καύχημα. Συ είσαι των πάντων κυρίαρχος. Σε σένα πόκειται ο ένδειξος τερματισμός. Το καλό αποτέλεσμα που χαίρεται πάντοτε ο αθλούμενος. Ήθε να μας προσφέρεις, ω Μακαρία, πάντοτε ένδοξη φήμη για τα έργα τα καλά και ευγενή που πράττουμε. Ύμνος στον Ηρακλή. Ηρακλή ορμητικέ, μεγαλοδύναμε, δυνατέ τιτάνα, που έχεις ισχυρά χέρια, ακατάβλητε, που είσαι γεμάτος από τολμηρούς άθλους, ποικιλόμορφε, πατέρα του χρόνου, είσαι αιώνιος και παρέχεις ευθυμία, απόρριτος, στηριώδης, που συγκετεύουν πολύ, παντοδύναμος, έχεις πανίσχυρη καρδιά, μεγάλη δύναμη, είσαι τοξότης, γεμάτης τρόλης τα πάντα, των πάντων γεννήτων, υπέρτατος εξ όλων βοηθός εις όλους, σύ καταπραίνεις τους ανθρώπους, αποδιώκον τα άγρια φύλλα, επειδή ποθούσες την ειρήνη που τρέφει τους νέους και τιμάσαι με λαμπρότητα, είσαι αυτογέννητος, ακούραστος, υπέροχο της γης λαστάρι. Εις τους πρωτογόνους, άστρεψες με λάμψη. Ω Θεέ, με το μεγάλο όνομά σου, γύρω από το κεφάλι σου φέρεις την αυγή και τη μαύρη νύχτα και έκαμες 12 άθλους από την Ανατολή ως τη Δύση. Έχεις μεγάλη πείρα μεταξύ των αθανάτων. Είσαι απέραντος και αδιάσυστος. Έλα Μακάριε και φέρε μας όλα τα μαγικά φάρμακα των ασθενειών και βγάλε έξω τις καταστρεπτικές ασθένειες κρατών και κοινών κλάδων στο χέρι σου και με τα ρυπτόμενα ιωβόλα βέλη σου απόδιωξε τις βαριές μοίρες. Όσοι κρατούν κλαδί ελιάς, να έρθουν να πάρουν λίγα τριαντάφυλλα και κρασί και να ρίξουν στην εστία.
Ένα.